Απόκοσμες εικόνες στην Αντιόχεια κατέγραψε στο σημερινό οδηπορικό του ο Μανώλης Κωστίδης. Οι καταστροφές είναι τεράστιες, όπως και η απόγνωση των διασωθέντων. Ακόμη και τώρα πάντως κάτοικοι εκλιπαρούν για σωστική βοήθεια, καθώς υποστηρίζουν ότι οι δικοί τους είναι εγκλωβισμένοι στα χαλάσματα και δίνουν σημάδια ζωής. Εδώ κοιτάξτε, προσπαθούν να μπουν μέσα. Έρχεται τώρα όχημα της πυροσβεστικής. Ακούμε την πυροσβεστική. Η Αντιόχεια έχει ισοπεδωθεί. Κοιτάξτε εδώ αυτή την πολυκατοικία που έχει γύρει ολόκληρη, έχει πέσει πάνω στην άλλη πολυκατοικία. Υπάρχουν, λένε, επιζώντες εδώ. Όσοι κατάφεραν να ζήσουν με δάκρυα στα μάτια οδηγούν τον Μανώλη Κωστίδη στα συντρίμμια της πολυκατοικίας. Εκεί όπου μέχρι πριν λίγη ώρα άκουγαν φωνές. Εκεί όπου οι ίδιοι σκάβουν με τα χέρια τους για να βρουν τους ανθρώπους τους. Υπάρχει ένας κάποιος ζωντανός μας. Δεν έχετε κάποιος να τον διασώσει. Προσπαθούμε ως άνθρωποι να κάνουμε κάτι, αλλά δυστυχώς... Χθες ακούμε ήχο, λέει. Αλλά κανένας δεν μπορεί να μπει μέσα, γιατί είναι πάρα πολύ επικίνδυνο, λέει, να μπουν εδώ μέσα. Δεν μπορεί να μπει κάποιος. Πράγματι, τώρα κάποιος να μπει μπορεί να πέσει όλο το κτίριο πάνω του, έτσι όπως είναι αυτό το ετοιμόροπο. Είναι, βασικά, έχει πέσει, αλλά κρατιέται από τη διπλανή πολυκατοικία. Η κρεβατοκάμαρα, από την κρεβατοκάμαρα έρχεται η φωνή, από εκεί έρχεται η φωνή, εμείς προσπαθούμε να μπούμε από εδώ μέσα. 6 gündür deprem olmuş. 6 gündür her gün ses alıyoruz. 6 μέρες ακούμε φωνές, λέει εδώ. Αλλά κανένας δεν μπορεί να μας λένε ότι δεν μπορεί να επέμβουμε, δεν μπορεί να μπούμε μέσα. Είναι πάρα πολύ επικίνδυνο το κτίριο να μπουν εδώ μέσα. Ακούτε και τις σιρήνες από τα ασθενοφόρα. Δυστυχώς είδαμε πολλούς νεκρούς σήμερα κατά τα συντρίμμια. Τα σωστικά συνεργεία δεν έχουν σταματήσει. Υπάρχουν συγγενείς που μας λένε ότι στο σημείο που βρισκόμαστε, δυστυχώς υπήρχαν μέχρι αργά το βράδυ επιζώντες. Ακούγαμε φωνές, λένε. Εδώ κάτω στον όροφο ήταν ένα σούπερ μάρκετ. Έχει πέσει όλο το σούπερ μάρκετ. Και λένε, μάλλον τα σωστικά συνεργεία, ότι υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να επιβιώσει κάποιος εδώ μέσα. Αλλά δυστυχώς δεν έχουμε βοήθεια, λένε. Λίγα μέτρα πιο δίπλα η απόλυτη καταστροφή. Το σημείο. Αυτή τη πλευρά τη πόλη, που να το δείτε και καλύτερα, σαν να έχουν πέσει δεκάδες βόμβες σαν μια εμπόλεμη ζώνη. Και όμως δεν είναι εμπόλεμη ζώνη, είναι η πόλη της Αντιόχειας. Και κάποιοι αναζητούν την ελπίδα. Εδώ, όπως βλέπουμε, αριστερά μας πολυκατοικίες έχουν πέσει ολόκληρες, γειτονίες ολόκληρες. Νοσοκομείο. Αυτό ήταν ένα ιδιωτικό νοσοκομείο και μάλιστα μιλούσαμε με κάποιους ανθρώπους που μας έλεγαν ότι. Έφεραν το μωρό τους, ο γιος του με το μωρό. Το μωρό το σώσανε από τον 8ο όροφο, αλλά ο μπαμπάς δυστυχώς είναι τώρα μέσα στη συντρίμμια. Οι εργασίες συνεχίζονται. Βεβαίως πια οι ελπίδες είναι μηδαμινές. Yetiştiremiyorum. Kayı hiç hangi bir tane yetkiliye ulaşamıyorum. Ben yabancıyım, ben de Gaziantep'liyim. Babası da bu araya düştü. Ama giremiyorlar. Giremiyorlar. Buna bir çözüm bulun ya. Συνειδητοποιούν ότι σιγά σιγά δεν θα μπορέσουν να κάνουν κάτι σωστικά συνεργεία και γι' αυτό λόγο πια σε όλους τους λένε κάντε κάτι έστω να μπορέσουμε να κάνουμε την κηδεία τους. Και νομίζω αυτή είναι η εικόνα που θα μείνει από την Αντιόχεια, οι κηδείες πια και βεβαίως οι προσπάθειες ανοικοδόμησής της. Η πόλη έχει καταστραφεί. Νομίζω από το διπορικό μας αυτό που μας μένει ότι η χειρότερη κατάσταση είναι εδώ. Μετά είναι το Μάρας που ήταν το επίκεντρο και δυστυχώς αυτό που καταλαβαίνουμε είναι ότι θα χρειαστεί πάρα πολύ χρόνο εδώ για να μπορέσουν να ορθοποδήσουν. Στις εικόνες που καταγράφει ο Μανώλης Κωστίδης με τον Αντώνη Μισηρλή αποτυπώνεται ο αφόρητος πόνος και η απόλυτη καταστροφή. Όσο οι ώρες περνούν, οι πιθανότητες για επιζώντες λιγοστεύουν την ώρα που ο αριθμός των νεκρών αυξάνεται δραματικά. Σύνδεση τώρα και πάλι με τον Μανώλη Κωστίδη, ο οποίος βρίσκεται στην Αλεξανδρέτα, το ιστορικό λιμάνι της Μεσογείου που θυμίζει πόλη φάντασμα καθώς έχει πέσει το σκοτάδι. Μανώλη. Καλησπέρα, είμαστε στην Αλεξανδρέτα, πράγματι και πόλη φάντασμα, κυριολεκτικά. Τώρα θα ξεκινήσουμε από εδώ και θα σας δείξουμε για την πόλη φάντασμα. Εδώ ήταν ένας δρόμος, κανονικός δρόμος που οδηγούσε προς την κεντρική πλατεία της πόλης, αλλά έχει πέσει ολόκληρο κτίριο. Έχουν σταματήσει βέβαια εδώ οι εργασίες για τη διάσωση ανθρώπων. Μας λένε ότι έχουν βρεθεί πολλοί νεκροί. Αυτό που παρατηρούμε όμως υπάρχουν πολλά μέτρα ασφαλείας, διότι κυκλοφορούν εδώ αστυνομικοί, στρατιώτες πάρα πολλοί και εδώ βλέπετε.
ήδη περιπολούν γιατί φοβούνται το πλιάτσικο. Και αυτό που παρατηρούμε είναι σε κάθε τετράγωνο, είδαμε είτε ένα φαντάρο είτε ένα αστυνομικό στους κεντρικούς δρόμους. Χθες ήμασταν εδώ και εδώ δεν έχει μείνει τίποτα. Εμείς πάμε τώρα προς τον κεντρικό δρόμο, καθώς αυτή η πόλη την είχα επισκεφτεί πριν από 7-8 χρόνια. Έσφυσε από ζωή, χειμώνα, καλοκαίρι, όποτε ερχόσουν βράδυ και βέβαια την ημέρα το βράδυ, δεν μπορούσε να περπατήσεις από τον κόσμο. Σήμερα έχουν φύγει όλοι οι κάτοικοι. Στο κέντρο της πόλης βλέπουμε ελάχιστους. Αυτοί που έχουν απομείνει είναι είτε στις σκηνές, είτε έχουν φύγει από την πόλη. Και όπως και στην Αντιόχη, έχουν πάει στις μεγάλες πόλεις, στους συγγενείς τους, στους φίλους τους, στην Άγκυρα, στην Κωνσταντινούπολη, στη Σμύρνη, όπου μπορούν. Γιατί είτε έχουν καταστραφεί τα σπίτια τους, είτε φοβούνται. Κοιτάξτε τώρα, αυτός εδώ είναι μια πόλη φάντασμα. Δηλαδή, εδώ αυτός είναι ο κεντρικότερος δρόμος της Αλεξανδρέτας, το μεγαλύτερο λιμάνι της Τουρκίας. Και αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κανείς. Και στα σπίτια πάνω δεν υπάρχει κανείς, δεν μένει κανένας εδώ. Έχουν φύγει όλοι. Τα σπίτια κάποια έχουν πέσει, κάποια όχι. Όμως αυτή τη στιγμή κυκλοφορούν μόνο αστυνομικοί και δημοσιογράφοι όπως εμείς. Βεβαίως και εδώ πιο κάτω θα υπάρχουν και στρατιώτες όπου περιπολούν, περιμένουν γιατί φοβούνται. Υπάρχουν και καταστήματα με ηλεκτρονικά, καταστήματα με ρούχα και φοβούνται ότι θα εισβάλλουν κάποιοι. Ήδη υπήρξαν πολλές τέτοιες περιπτώσεις και στα τουρκικά τηλεοπτικά δίκτυα μεταδόθηκαν πολλές τέτοιες εικόνες. Όπως και θα δούμε και σε λίγο και ένα σούπερ μάρκετ, το οποίο το έχουν κλείσει άρον-άρον και έχουν βάλει διάφορα αντικείμενα μπροστά για να μην μπει ο κόσμος μέσα. Ενδεχομένως σε άλλα σούπερ μάρκετ, επειδή έγιναν διάφορες απόπειρες για να πάρουν τα προϊόντα από μέσα, γι' αυτό το λόγο και προσπαθούν να κρατήσουν την πόλη ήρεμη με την παρουσία και του στρατού. Πού έχει διοχετευτεί ο κόσμος, γιατί είναι, όπως μας είπες, μια πολυπληθής πόλη η Αλεξανδρέτα. Πού βρίσκονται, πού έχουν βρει καταφύγιο. Κάποιοι, εντάξει, μπορεί να πήγαν σε συγγενείς τους σε πιο απομακρυσμένες περιοχές. Κάποιοι είναι οι πολλοί που έφυγαν. Αυτοί που έμειναν είναι στις σκηνές, στα αυτοκίνητα. Και βεβαίως προσπαθούν να περιμένουν να γίνει ο έλεγχος της κατοικίας τους για να επιστρέψουν. Εδώ μπορεί να δείτε τους φαντάρους, εδώ περιμένουν ήδη και μάλιστα βλέπετε στο σούπερ μάρκετ. Το έχουν κλείσει και βεβαίως υπάρχουν διάφορα αντικείμενα έτσι ώστε να μην μπει ο κόσμος μέσα. Εκεί είναι οι έρευνες που συνεχίζονται στο σημείο σε μια άλλη κατοικία. Δηλαδή είναι μια πόλη φάντασμα. Γίνονται εργασίες, έχουν έρθει οι εργάτες. Βοηθούν στα σωστικά συνεργεία, κλειστά καταστήματα, κλειστά σούπερ μάρκετ, φοβούνται πλιάτσικο, αστυνομικοί, στρατιωτικοί. Δεν εγκαταλείπουν όμως τις προσπάθειες για ανέβρεση επιζώντων. Είδαμε πίσω σου ότι ακόμα και τώρα, μία εβδομάδα μετά, πασχίζουν να βρουν κάποιον επιζώντα. Μάλιστα, είχαμε πάει για να ζωντανή μετάδοση σε ένα σημείο που γίνονται ερεύνες, αλλά φύγαμε από εκεί, διότι κάθε 15 λεπτά σταματούν για περίπου 10 λεπτά. Ναι. Μας ζητάνε σιωπή εντελώς, καθόμαστε και λέμε να μην ενοχλήσουμε εκεί και φύγαμε από εκεί. Σε κάποια σημεία συνεχίζονται. Βέβαια, καταλαβαίνετε ότι αύριο το πρωί στις 4:16 περίπου θα έχει περάσει μία εβδομάδα. Μανώλη, εμείς όσο συνεχίζεις αυτό το ζωντανό διπορικό στο κέντρο, μπορούμε να δούμε και σε ένα χάρτη όλες τις περιοχές που αυτές τις μέρες έχεις επισκεφθεί, συναντώντας παντού τον όλεθρο, την καταστροφή και την απόγνωση. Εδώ λοιπόν είναι το διπορικό του Sky και του Μανώλη Κωστίδη στους τόπους του Ολέθρου. Σε ακούμε, Μανώλη. Πήγαμε, και κοιτάω τις σημειώσεις, γιατί πήγαμε στα Άδανα που ξεκινήσαμε. Οσμάνιγε, Αλεξανδρέτα, όπου είμαστε στο μεγάλο λιμάνι της Τουρκίας. Αντιόχεια. Τσατακλή, το χωριό των Ορθοδόξων, Γκαζίαντεπ, Νούρνταγη, Καχραμάν Μάρας, σε όλες αυτές τις πόλεις. Νομίζω σε χειρότερη κατάσταση είναι η Αντιόχεια, ναι. Γιατί θέλαμε να δούμε με τα μάτια μας και να δουν και οι τηλεθεατές μας πώς είναι η κατάσταση σε αυτές τις πόλεις. Άλλο είναι να το ακούς, άλλο να το βλέπεις, από κοντά βεβαίως εμείς, αλλά προσπαθήσαμε να δώσουμε το κλίμα στους τηλεθεατές μας. Και επίσης η Αλεξανδρέτα είναι σε πολύ κακή κατάσταση. Και καταλαβαίνετε ότι αυτό το διπορικό θα μείνει στη μνήμη μας. Ας ευχηθούμε όμως να αυτοποδήσουν γρήγορα, αλλά κυρίως η Αντιόχεια, η Αλεξανδρέτα και το Καχραμάν Μαρας, που ήταν και μια πλούσια πόλη, θα δυσκολευτούν πάρα πολύ. Εδώ βλέπετε υπάρχουν και κάποιοι άνθρωποι που κοιμούνται στους δρόμους. Δηλαδή ανάμουν φωτιές, κάποιοι και καίνε χαρτιά για να ζεσταθούν, αδιανόητο. Χαρτιά. Βέβαια ομολογώ ότι. Την έκτη μέρα έχω δει καταβλισμούς, θα μπορούσε να πάει στον καταβλισμό. Υπάρχουν και τέτοιες επιλογές. Δεν θέλω να είμαι άδικος. Τις πρώτες μέρες ήταν πολύ δύσκολα τα πράγματα.
Τώρα, όμως, και έντονη παρουσία του στρατού. Πραγματικά σε κάθε σου βήμα πολύ, βλέπουμε στρατιώτες. Ζωντανό, σε κάθε βήμα βλέπετε. Δηλαδή η αλήθεια είναι ότι και ήταν αναγκαίο, διότι ακούστηκαν πάρα πολλά, συνέβησαν πολλά. Και με πλοιάτσικο και με ανθρώπους που προσπαθούσαν να τους ληστεύσουν. Και βεβαίως και άνθρωποι που διαμαρτυρόντουσαν για την κατάστασή τους. Ας ευχηθούμε ότι στις επόμενες μέρες θα ομαλοποιηθεί, αλλά εγώ όταν είχα έρθει στην Αλεξανδρέτα πριν 7-8 χρόνια, ότι αυτό το δρόμο που πραγματικά δυσκολευόσουν να περπατήσω, τον έβλεπα έτσι. Τελικά βλέπετε ότι ένα σεισμός πώς αράζει η ζωή. Είναι και η επόμενη μέρα και θέλησαμε να δείξουμε και την επόμενη μέρα του σεισμού. Μανώλη, σε ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια, καλή δύναμη.